Άντε, τραγούδα. Και θέλω να έρθω να σ' αρπάξω από την άλλη. Ποια? Πώς έλεγε το άλλο? Ναι, ποιος? Όχι. Το άλλο που το έκανε αφιέρωση στη Λένη. Τρέχει. Όχι, ναι, τρέχει το νερό. Πού? Σταυράκι. Κάντο. Εγώ. Ναι. Τρέχει. Τρέχει το νερό. Προχώρα. Σταυλάκι. Πού? Σταυλάκι. Έπιασα καινούριο. Καβλί. Τι, κάτι. Τρέχει. Αγαπητοί τηλεθεατές, η ώρα είναι... Κυριακή σήμερα, ναι, ωραία. Λοιπόν, εδώ αριστερά. Τρέχει το νερό. Τρέχει το νερό. Πού? Μπορείς απόψε να βγεις με όλες τις τσούλες της γης. Ναι, Πασχάλη, σου δίνω την άδεια. Κάνε μου μια δήλωση στο τραγούδι, θα σου κάνω εγώ μετά χορευτικό σοου. Λοιπόν, η ώρα είναι, δεν ξέρει, ο κόλος σου να φέξει. Η ώρα είναι 4, θα θέλεις. Είπα 6, ο κόλος σου να φέξει. Είσαι κολόγερος και παραγωγός. Μονοκέφαλο με παρέσιρες το ρέμα. Στα χματιπία εισοδού Fifth. Frith. Είναι το Frith. Το αμάξι μας είναι στην άλλη άκρη του κόσμου. Και ο φίλος Πασχάλης ευτυχώς είναι ακμεότητος. Η Σοφία έχει υποστεί μια ταλαιπωρία δυστυχώς. Φταίει το αγαπητό Ζαλούζ που ήπιαμε τη βοτκίτσα μας. Και... ποιος? Πασχάλη, θα σε βιάσουν σε αυτό το στενό. Σε είπε κοινή, νομίζω. Σε έβρισε. Σε ποια γλώσσα? Είπε κάτι οπότε είναι κάμα. Είναι κάμα. Λοιπόν, και εγώ τι έχω να πω? Τίποτα. Τα πες όλα στο... Τα πες και εσύ όλα. Χριστέ μου, πηγαίνεις σαν να σε έχουν βιάσει 20 μαύροι, νομίζω. Πας λίγο, ξέρεις. Εντάξει, με πόνισα λίγο. Βιασμένη και ταλαιπωρημένη. Χριστέ, εδώ πέρα είναι να πέσεις θύμα βιασμού. Αφού θα κάνεις... Λοιπόν, 1, 2, 3, τι? Και θέλω να έρθω να σ' αρπάξω από την άλλη. Τι? Να τη ρωτήσω με τα μάτια δακρυσμένα. Τι? Με ποιο δικαίωμα σε πήρε από μένα. Και ποια θυσία, Ναι, τι κοιτάς, έχει κάνει αυτή. Για σε... Θα μου πατάξουν καμιά ντομάτα.